Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Αυστραλίας, κύριε Στυλιανέ, Θεοφιλέστατε εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας, Εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ της Αυστραλιανής Ηπείρου, αγαπητέ μου κύριε Πρόεδρε του Ινστιτούτου του Κυθραϊσμού και Πρόεδρε του 6ου Διεθνούς Συμποσίου, αγαπητοί μου κύριοι Πρόεδροι των Κυθραϊκών Αδελφοτήτων και Σωματείων, ελογιμότατε κύριοι καθηγητέ, αγαπητοί σύνεδροι του παρόντος Συμποσίου, χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε. Με μεγάλη χαρά και συγκίνηση σας απευθύνω τον εγκάρδιο αυτό χαιρετισμό μου στο 6ο Διεθνές Συμπόσιο στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας με τον σεγηνευτικό τίτλο «Οι κυθύριοι του κόσμου, ο κόσμος των κυθυρίων». Οι κυθύριοι της Αυστραλίας καλωσορίζουν τους κυθύριους του κόσμου στο Σίδνεϊ. 6 Διεθνή Συμπόσια του Κυθυραϊσμού. Μεγάλο και επίζηλο πράγμα. Τα μικρά σε πληθυσμό, αλλά μεγάλα σε έκταση, προχριστιανική και μεταχριστιανική ιστορία και πολιτισμό, και θαυμαστά σε ανθρώπινο και ιδιαίτερα σε επιστημονικό και επιχειρηματικό δυναμικό κύθυρα, εκπλήσουν και εμπνέουν το πανανθρώπινο με την διαχρονική δυναμική τους παρουσία. Είναι αλήθεια ότι όχι 6, αλλά ούτε ένα διεθνές συμπόσιο ή συνέδριο δεν συνεκάλεσαν άλλα πιο μεγάλα σε έκταση και πληθυσμό και πιο ονομαστά νησιά ή περιοχές της ελληνικής μας πατρίδας. Ένας ακόμη λόγος για τον οποίο δικαιώνεται να σεμνύνεται το πανέμορφο νησί της Μυρτιδιώτισσάς μας. Και γι' αυτό, ως Μητροπολίτης Κυθύρων και Αντικυθύρων, νιώθοντας πατριωτική υπερηφάνεια, αισθάνομαι επιτακτικό το καθήκον μου να συγχαρώ ολόψυχα τον αξιότιμο Πρόεδρο του Ινστιτούτου του Κυθυραϊσμού και Πρόεδρο του 6ου Διεθνούς Συμποσίου, φίλτατο καθηγητή κύριο Ηλία Μαρσέλο, την ψυχή και τον εμπνευστή αμφωτέρων των πολύ σπουδαίων και περιονίμων αυτών πρωτοβουλειών και δραστηριοτήτων, οι οποίες τιμούν, προβάλλουν και εξυψώνουν σε παγκόσμια κλίμακα το ιστορικό και περιάκουστο νησί των Κυθύρων. Να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια και σε όλους τους συνδιοργανωτές, επιστημονικούς συνεργάτες, εισηγητές και συντελεστές του παρόντος συμποσίου. Η πνευματική πανδεσία του διεθνούς αυτού συμποσίου είναι πλουσιότατη. Οι θεματικές ενότητες του συμποσίου είναι πολύ σημαντικές και ενδιαφέρουσες και τα επιμέρους θέματα που τις συγκροτούν είναι ουσιώδη και αξιόλογα. Έχουν την τιμητική τους σήμερα οι κυθύριοι των αντιπόδων της Αυστραλίας που είναι η δεύτερη πατρίδα τους και όλου του κόσμου και προβάλλεται ο κοινωνικός, πολιτιστικός, πολιτικός και οικονομικός ρόλος τους στις κοινωνίες του χθες και του σήμερα. Εξαίρεται η θερμή πατριωτική σχέση των κυθυρίων από Δήμων με τα Κύθυρα, τη γενέθλιά τους γη. Αναδεικνύεται ο κυθραϊκός πολιτισμός και η επιστημονική έρευνα για το ιστορικό παρελθόν και τις αρχαιολογικές ανακαλύψεις, την κυθυραϊκή παράδοση και πολιτιστική κληρονομιά, καθώς επίσης και για την κυθυραϊκή γενεαλογία. Πολύτιμη και επίζηλη ευκαιρία το Διεθνές Συμπόσιό σας. Αναμένουμε να το παρακολουθήσουμε μέσω του διαδικτύου. Ολοκληρώνοντας την χαιρετιστήρια προσλαλιά μου αυτή, εύχομαι εγκάρδια, καλή υγεία, πλούσια τα βιωτικά και πνευματικά αγαθά σε όλους τους συνέδρους και ιδιαίτερα στους αγαπητούς συμπατριώτες μας, κυθυρίους, τους κυθυρίους της Αυστραλίας και τους κυθυρίους όλου του κόσμου. Οι ανδόμιχες ευχές και προσευχές μου για την επιτυχή διεξαγωγή του Διεθνούς Συμποσίου σας είναι δεδομένες και θα σας συνοδεύουν. Καλό και ευλογημένο να είναι από τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, τον Σωτήρα του κόσμου και της ανθρωπότητας και την Παναγία Μητέρα Του, τη γλυκιά μας Μυρτιδιώτισσα,
την μεγαλόχαρη των Μυρτιδίων, το συμπόσιό σας αυτό και ακόμη πιο καλά τα πορίσματα και συμπεράσματά του. Με εγκάρδιες ευχές και ευλογίες και με ένθερμη πατριωτική αγάπη ο Μητροπολίτης, ο Κυθύρων και Αντικυθύρων Σεραφείμ.